Σήμερα και για τις επόμενες 24 ώρες διάφοροι YouTubers θα μου λένε το τι θα τρώω μέσα στη μέρα μου. Πίσω από την κάμερα έχουμε ένα γνωστό TikToker ο οποίος ξεκίνησε και YouTube. Let's go. Οπότε το μετράμε Λαζαρίδης. Ό,τι μπορεί ο καθένας, ομάδα, ό,τι μπορεί ο καθένας. Λοιπόν, Λάζ, θέλω να μου πεις το πρώτο φαγητό που θα φάω τι θα είναι. Λοιπόν, για πρώτο φαΐ νομίζω πρέπει να δώσουμε ένα Mac. Οκ, πολύ καλό. Μας ξεκινάς φένα τώρα που έχει και η ταινία του Minecraft. Έχει η ταινία του Minecraft, οπότε νομίζω ένα Minecraft meal στα Mac είναι ότι Minecraft meal. Θα μπω μέσα γίνω ρεζίλι, ρε. Θα όχι, τους πω όχι. ένα Minecraft meal μαντράχαλος 19 χρονών. Θα το βρούμε, μην αγχώνεσαι. Θα το δεν βρούμε. υπάρχει πρόβλημα. Ωραία, φύγαμε για τα Mac. Λοιπόν, μόλις αγοράσαμε το Happy Meal και για να δείτε κιόλας έχει και δωράκι Minecraft μέσα. Τελικά, να ξέρετε, είχε Minecraft meal, αλλά απλά λέγεται Happy Meal και είναι αυτό εδώ. Άρα πήραμε ουσιαστικά το αρχικό που είπες εσύ. Ναι, αυτό. Για να δω, τι είναι αυτό. Είχε και παιχνιδάκι, bros. Αυτό θα το καβατζώσει αυτός γιατί είναι μεγάλος Minecraft player. Ρίξτε και subscribe. Τι είναι αυτό εδώ μεταξύ. Τι έχει αυτό, ναι, όντως. Scan to play. Θα μάθουμε σε λίγο. Θα μάθουμε. Ναι. Πάμε, έλα. Πάμε μπούκο σε Happy Meal, boss. Λοιπόν, πάμε. ξεκινάμε με Coca-Cola που έχει μέσα στο πακέτο. Ένα burger μόνο. Και τι έχει εδώ. Κάτι πατάτες έχει μέσα, οι οποίες έχουν χυθεί. Για δείξε. Πατάτες. Μακ. Ουσιαστικά αυτό που θα φάω τώρα το τρώνε τα μικρά παιδάκια. Δεν είναι για ένα άτομο 19 χρονών. Και πλήρωσα 5,35 γι' αυτό. Φίλε, είναι τίμιο αυτό. Γενικά πάντα μου άρεσαν τα McDonald's. Οπότε θέλω όσο παρακολουθείτε εμένα που τρώω το Happy Meal που αγόρασα από τα McDonald's να πάτε κάτω στα comments και να μου γράψετε ποιο είναι το αγαπημένο σας fast food που θα παραγγείλετε όταν είστε με παρέα. Αλλά γενικά εγώ θεωρώ πως το συγκεκριμένο είναι full worth αν είσαι μικρής ηλικίας, καθώς έχει και δωράκι μέσα άμα είσαι fan του Minecraft. Λοιπόν, μόλις το έφαγα. Δεν έχω χορτάσει, ακόμα πεινάω με 5 ευρώ. Οπότε φάγε λίγο πατάτα. αν είστε μικροί, κάτω από 10 χρονών, ελάτε πάρτε αυτό. Αλλιώς πάρτε κάτι άλλο από τα McDonald's. Σωστό. Τώρα πιούμε και Coca-Cola και δεν έχω πάρει και light γιατί δεν είμαστε φλόροι. Εδώ κανονική. Πάμε, μονορούφι. Λοιπόν, για αυτό το βίντεο βαρέστε like και subscribe. Και για αυτό το βίντεο πιστεύω πρέπει να φτάσουμε τα 1000 like. Έχω να κάνω RL βίντεο 2 χρόνια. Και πιστεύω ότι αυτό αξίζει. Σας έχω φέρει εδώ πέρα τους YouTubers από κοντά σε αυτό το βίντεο. 1000 likes, μάγκες, 1000 likes, let's go. Λοιπόν, μάγκες, το δωράκι είναι αυτό. Μέσα έχει τον Steve. Αυτός εδώ είναι ο Steve, λοιπόν, από την ταινία του Minecraft. Και κάπως πρέπει να είναι ένα είδους επιτραπέζιο από ό,τι κατάλαβα. Όχι, εγώ πιστεύω ότι είναι puzzle που το συναρμολογείς και είναι και ο Steve πάνω σαν διακοσμητικό για το ντουλάπι σου. Μπράβο, κάτι τέτοιο πρέπει. Να τα ρε. Έτσι κουμπώνει. Έτσι κουμπώνουν. Και γι' αυτό είχαμε. Ρε, εδώ είχε κάτι τέτοια. Μάλλον πρέπει να βάλω. Μπρο. Αυτά μάλλον πρέπει να τα βάλω κάπου εδώ πάνω να κολλήσουν, κάτι τέτοιο. Τα αυτοκολλητάκια. Κάτι τέτοιο είναι. Τώρα, παιδιά, καπάκι φεύγω από τον άλυμο που βρίσκομαι και θα πάω στον Πειραιά. Γιατί θα πάω να συναντήσω τον Γκούλης, τον Κυριάκο αλλιώς, για να μου πει το επόμενο φαγητό το οποίο θα φάω. Για να δούμε τι θα πει ο Κυριάκος. Έχω φέρει τον Κυριάκο εδώ πέρα για να μου πει τι θα φάω σε λίγο. Σου έχω κάτι πολύ ωραίο, έχω πάρει ήδη. Έχεις πάρει ήδη για μένα. Thank you. Όχι μόνο για σένα, θα δοκιμάσεις. Για μένα είναι, αλλά θα δοκιμάσεις. Εντάξει, και ξενέρωσα τώρα. Και μετά θα φάμε. Να κάνω spoil. Ναι, κάνε spoil. Θα πάμε να φας τζακαρού. Αφού τους εσύ μου λες το τι θα πάω να φάω, οπότε θεωρητικά μπορείς να το πεις. Εσύ το λες βασικά στο βίντεο. Ναι, αλλά έλεγα να Ναι. το πω ή να μην το πω. Λοιπόν, θα τον βάλουμε να φάει κίτρο. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Τα φοβάμαι λίγο. Είναι ένα πράσινο φρούτο. Εδώ πέρα το έχω. Πάρε. Ωραία, για να δούμε. Βάλε το χέρι σου. Βάζω το χέρι μου. Μην δεις. Θα το βγάλεις έτσι. Ω Χριστός, τι είναι αυτό ρε. Δείξτε το. Το βλέπετε αυτό. Είναι σαν ακτινίδιο και... Μπρο, είναι τέλειο. Του αρέσει, εντάξει. Ψιλοξινό, περιέγραψε το. Ξέρετε, εμένα μου αρέσουν γενικά τα ζελεδάκια. Οπότε το συγκεκριμένο είναι κοντά στα ζελεδάκια στη γεύση. Δεν είναι σαν ζελεδάκι, φρούτο είναι, απλά έχει ζάχαρη. Ναι, είναι αποξηραμένο. Γενικότερα έχει ζάχαρη, εμένα μου αρέσει. Γιατί είμαι γλυκούλης. Λέγεται κίτρο, δεν ξέρω τώρα, το μπήκα στο μαγαζί, είχα πάει να πάρω κάτι φιστίκια σε μια κάβα. Και είχε αυτό και του λέω αυτό πράσινο τι είναι, μου λέει κίτρο, βάλτε το δουλειά. Λοιπόν, Μάκης, έχουμε φτάσει έξω από το τζακαρού. Είναι κλειστά δυστυχώς, οπότε πρέπει να μου πεις αλλού να πάω να φάω. Πού θα πάω να φάω? KFC. KFC, πάμε KFC. Έχουμε κάτι σε ένα άκυρο παγκάκι εδώ με τον Κυριάκο. Έχουμε πάρει. Γιατί ο κόσμος τρέπεται τον κόσμο και θέλει να έρθουμε κάπου απομονωμένα. Εντάξει, μην το λες αυτό. Για να μπορέσει να με αποπλανήσει. Αυτό. Λοιπόν, έχω αγοράσει 3 μπέργκερ για να φάω αυτή τη στιγμή crispy burger από τα KFC. Ναι. Λοιπόν, εδώ πρώτη φορά θα δοκιμάσω crispy burger, φίλε, που έχει μέσα με το KFC. Αυτό είναι τα καυτερά. Για να το δούμε, για φέρε το να φαίνεται. Φαίνεται. Δεν φαίνεται και πολύ νόστιμο. Όχι. Αλλά φάει, άντε. Τουλάχιστον πήγα σε KFC, φίλε. Μπρο. Ωραίο. Το καλύτερο που φάει μέχρι σήμερα. Πότε πρόλαβες, αυτό τώρα δάγκωσε με την. Δεν πάει καλά, ρε. Αυτό δαγκώνει. Και
Λέει το καλύτερο που έχω δοκιμάσει, πριν το κατάψει. Με τρολάρεις. Είναι ακραίο, φίλε. Δεν έχεις ποτέ κέφτει στη ζωή σου. Έχω φάει, απλά έπαιρνα πάντα αυτά τα hot buckets, δεν έπαιρνα burger. Όχι, έχει πολύ ωραία burgers. Δεν είναι χορηγούμενο. Δεν είναι χορηγή, αυτό πήγα να πω. Αλλά τώρα με τόσα απόλαυση, για στο αναφέρω, δεν πειράζει. Για να δούμε, λερόκεις με μαγιονέζα στο στόμα σου γύρω-γύρω. Τρώω για πασάκα μου, τρώω για να μεγαλώσεις. Ένας κόσμος που γίνεται ρεζίλ επειδή τρώει δημόσια και τραβάει βίντεο. Κάνει food fight είναι αυτό του. Το τρώει όσο πιο γρήγορα μπορεί, κάνει ρεκόρ, παγκόσμιο ρεκόρ. Τι σαγόνια καρχάρια είναι αυτά τα μεγάλα που έχεις. Έχω το σκιουράκι στο βίντεο μου για να μου πείτε τι θα φάω τώρα. Λοιπόν, για πες. Θα κάνω εύκολο ή δύσκολο. Λοιπόν, θέλω εύκολο γιατί έχω φάει ήδη αρκετά, όπως έχετε δει, οπότε... Ωραία ρεφλεξίστη, γιατί πεινάω κι εγώ λίγο τώρα. Θα παραγγείλω εγώ να φάω σουβλάκια. Εσύ πρέπει να φας κανένα κιλό με αυτά που έφαγες. Πάρε ένα πιτόγυρο, ξέρω. Ένα σουβλάκι θα έπαιρνε, να κάνω εγώ τη χάρη. Το πιτόγυρο το λες σουβλάκι ή πίτα? Πίτα γύρω. Γιατί μου πες σουβλάκι, εγώ θα πάρω πιτόγυρο, οπότε μου πιτόγυρο. Λοιπόν, σε λίγο έχει το φαγητό, πάμε να παραγγείλουμε. Έχει έρθει η παραγγελία όπως βλέπετε. Να ξέρετε πεινάω full, οπότε έχουμε βάλει It's Only Skills με Chris ASMR για να δούμε ταυτόχρονα. Τι έχεις πάρει να φας? Εγώ πήρα ολόκληρο σκεπαστή, εγώ είμαι χοντρός, δεν είμαι σαν εσένα. Και έτσι ξεκινήσαμε εγώ και ο Σκιουράκης να τρώμε αυτά τα οποία παραγγείλαμε, βλέποντας Chris ASMR και It's Only Skills. Όπως θα δείτε και μέσα στο βίντεο, σκάμε στα γέλια σε πολλές στιγμές. Με αυτό το βίντεο περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Επίσης ήθελα να πω ένα συγγνώμη που είχα εξαφανίσει από το YouTube όλο αυτό τον καιρό, αλλά αυτή τη στιγμή με αυτό το βίντεο επιστρέφω στο YouTube με κάτι πολύ δυνατό όπως βλέπετε. Γι' αυτό πιστεύω ότι αν θέλετε να συνεχίσετε να βλέπετε και άλλα τέτοια βιντεάκια εσείς από το κανάλι μου, να βαρέσετε το κόκκινο κουμπάκι της εγγραφής από κάτω μαζί με το καμπανάκι για να μην χάνεις καμία άλλη ειδοποίηση. Όπως βλέπετε, έφαγα. Ο Σκιουράκης ακόμα τρώει, δεν έχει τελειώσει καν και μου λέει θα με κερδίσει. Εντάξει, δεν ήταν fair food fight αυτό, αλλά. Εντάξει, μην γκρινιάζεις. Επόμενη φορά. Ο επόμενος YouTube που θα μου πείτε θα φάω είναι ο Headlord. Ναι, δεν θα το συναντήσω από κοντά το Headlord. Έχουν γίνει και αυτά με το Fortnite που έχετε δει. Αλλά μου είπε παρόλα αυτά το τι να φάω. Και μου έχει γράψει όπως βλέπετε Bao Buns. Δεν έχω ξαναφάει ποτέ στη ζωή μου Bao Buns. Δεν ξέρω καν τι είναι αυτό. Ήρθε η ώρα να μάθουμε. Βρήκα απλά ένα άκυρο μαγαζί που τα πουλάει και πήρα. Τώρα μόλις. Τέτοια ώρα κιόλας. Ωχ, τι είναι αυτό ρε. Αυτό είναι burger, αλλά είναι περίεργο μπεργκεράκι. Τσέκαρε. Τσέκαρε εδώ. Το βλέπεις. Αυτό μου θυμίζει λίγο μπουρίτο. Πω φίλε, είναι ακραίο. Δεν μπορώ να καταλάβω τι περιέχει αυτό. Γενικά, όπως βλέπετε, έχει σαλάτα. Τι είναι γαρίδα είναι. Σαν γαρίδα έχει γεύση. Δεν κοίταξα καν την πήρα, ξέρω. Απλά πήρα Bao Bun αυτό. Δεν κοίταξα τι έχει. Αυτό είναι μεγαλύτερο εντωμεταξύ. Πάλι καλά που πήρα δύο για να φάω γιατί θα χορτάσουμε. Ωραία φίλε, έχει νομίζω δύο γαρίδες μέσα και τις έφαγα και δείτε εδώ τι έχει μείνει. Έχει μείνει μόνο σαλάτα και αυτό από πάνω, αλλά παρόλα αυτά μ' αρέσει. Μόλις έφαγα και τα δύο, είμαι κομπλέ, χόρτασα, πολύ ωραίο φαΐ. Το καλύτερο μέχρι τώρα που έχω φάει είναι τα KFC. Και αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe αν σας άρεσε. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Thank you που το είδατε μέχρι εδώ. Ciao.